Δάφνη Τζαφέρη ανήκει στον αντικατάστατο έμψυχο υλικό της ΕΡΤ και έχει καταφέρει να ταράξει με τις σκηνοθετικές της εμπνεύσεις πολλές φορές τα νερά της κρατικής τηλεόρασης. Κύπρια στην καταγωγή, τη συνδέουν άρρηκτοι δεσμοί με την πατρίδα της και τους συντοπίτες της που φαίνεται ότι δεν την ξεχνούν. Δάφνη Τζαφέρη. Δεν θυμάμαι, δεν ξέρω καμία Δάφνη Τζαφέρη. Εκτός αν εννοείται μια νέα κοπέλα που είχε έρθει από την Αμερική, είχε σπουδάσει εκεί. Τότε ήμουν υπεύθυνος των ψυχαγωγικών προγραμμάτων στην τηλεόραση και διορίστηκε στο τμήμα μου. Ναι, την θυμάμαι. Ήταν γεμάτη ζωή, ήρθε πλούσια, έτοιμη να δώσει. Και μας κατέκτησε όλους, άντρες και γυναίκες. Ήταν υπέροχη στη δουλειά της. Δεν ξεχνούσε ποτέ τίποτα, δεν χρειαζόταν σημειώσεις. Δουλέψαμε μαζί αρκετές φορές. Πάντα είχα μια απορία. Αν αυτοί οι Κύπροι που έρχονται γεμάτοι από το εξωτερικό θα έπρεπε να μένουν εδώ ή να πηγαίνουν στην Ελλάδα να σταδιοδρομούν. Δεν ξέρω την απάντηση. Ξέρω μόνο ότι η Δάφνη θα ήταν απαραίτητη εδώ, αλλά για εκείνη η Ελλάδα είχε πιο πολλές ευκαιρίες. Την έκανε ακόμα πιο πλούσια. Η δουλειά της εκεί είναι υπέροχη, την βλέπουμε συχνά στην τηλεόραση. Θυμάμαι πριν 3-4 χρόνια περίπου, πήγα να σκηνοθετήσω ένα έργο στο Εθνικό. Την ημέρα της ανάγνωσης που ήταν όλοι οι ηθοποιοί, ξαφνικά μπαίνει η Δάφνη, που είχα κάποια χρόνια να την δω. Λέω, τι θες εδώ? Μου ήρθα να σε βοηθήσω. Λέω, μα έχουμε βοηθό. Μα δεν πειράζει, μου λέει, θα είμαι δίπλα σου. Και την ευχαριστώ γι' αυτό, γιατί μου θύμισε τα παλιά, γιατί ήταν ωραία. Ανακαλύψαμε κάτι παλιό, πόρτα παράδεισου, φιδιού το δέρμα. Την ώρα που κοιμάσαι τα απογεύματα, Εσύ κι εγώ κι δρόμοι. Αισθάνομαι ευτυχής γιατί ανήκω στην γενιά που έζησε την τηλεόραση όπως ήταν παλιά, χωρίς καθόλου τον εμπορικό της χαρακτήρα. Την τηλεόραση όπου υπήρχε το θεατρικό της εβδομάδας, τα πολλά ντοκιμαντέρ, πολιτιστικές εκπομπές, η εκπαιδευτική τηλεόραση, τα παιδικά προγράμματα, τα οποία βέβαια σήμερα έχουν εξαφανιστεί. Στο κατρόν, στο κατρόν, στο κατρόν, στο κατρόν, στο γενικότερο αλλαλού μας τα φτερά κοστούμια, που βρήκαμε στο Ιουσουρού, παίζουμε τα λαλούμια. Πω κομπέλα που βρήκα από μικρή που βγήκα. Το Μαριόν τον Δοκαμάς, ένα καλωσορίσω. Την περασμένη Τρίτη, η Κυπριακή Πρεσβεία και το Σπίτι της Κύπρου τίμησαν τη σκηνοθέτηδα Δάφνη Τζαφέρη, παρουσιάζοντας ένα αφιέρωμα που κάλυπτε την σκηνοθετική διαδρομή της που άρχισε από το ΡΙΚ το 1969 και συνεχίστηκε από το 1972 έως και τις μέρες μας στην ΕΡΤ. Νιώθω πολύ συγκίνηση που έχω την ευκαιρία να πάρω μέρος απόψε, έστω και εξ αποστάσεως, σε αυτή τη γιορτινή σύναξη που οργανώνεται για να τιμηθεί μια αγαπητή φίλη με μια ξεχωριστή παρουσία στο τηλεοπτικό τοπίο της Κύπρου και της Ελλάδας. Πολύ συχνά τα βράδια, αργά, όταν όλοι είχαν διαφύγει, την συναντούσα στο στούντιο παραγωγής να γυροφέρνει, να μετρά αποστάσεις, να δοκιμάζει φωτισμούς, να στείνει σκηνικά, να φτιάχνει αυτοσχέδια οπτικά. σε πότισα ροδόσταμο, με πότισες φαρμάκι. Μα κάποιος ναύτης που είναι μέσα, το νου του πάντα τον έχει στήσει. Κι ας είστε λερωμένα. Με ρωτάτε για τη Δάφνη. Είναι σαν να με ρωτάτε για έναν φίλο μου
από τα παλιά. Έναν φίλο που αισθάνομαι, έστω και αν δεν έχουμε πάει μαζί σχολείο, ότι είναι από τους ανθρώπους που ζήσαμε και μεγαλώσαμε μαζί. Και βέβαια αυτό όχι χωρίς λόγο, υπάρχει λόγος. Είναι από τους πρώτους ανθρώπους που γνώρισα όταν αυτό το μαγικό μέσο της τηλεόρασης έμπαινε για πρώτη φορά στη ζωή μας. Τότε δεν ξέραμε βέβαια πού θα καταλήξει η τηλεόραση, δεν ξέραμε αυτή την έκρηξη και όλα αυτά τα συνεπακόλουθα. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι είναι κάποιοι ξεχωριστοί άνθρωποι σαν τη Δάφνη. Μας έδειξαν με τη στάση τους και με το ήθος τους ότι ακόμα και σε εκρηκτικά μέρη να βρίσκεσαι εκεί που μυρίζει, που λένε μπαρούτι, μπορείς πάντα να κρατάς το ήθος σου, τις αξίες και την ανθρωπιά σου. Να είσαι καλά, Δαφνούλα. Τώρα, εσείς τι θέλετε από μένα? Θέλετε να σας μιλήσω για τα παλιά? Θέλω να μου πείτε ποια παλιά, γιατί εγώ έχω ζήσει πολλόλογιο παλιά. Je suis très heureuse, au nom du jury que j'ai présidé pendant quelques jours, qui a fort bien travaillé, de remettre la première victoire de Samothrace, en voilà une au moins qui restera en Grèce, à un documentaire qui est à la fois extrêmement sérieux et extrêmement gai. The clarity of her view de Daphne Tsaferis pour l'ERP a reçu le prix Unité 1990 pour le document. Le prix a été attribué à l'unanimité et dans un grand enthousiasme. Η αγάπη, η γνώση, η έμπνευση και ο σεβασμός τον οποίο έχεις για τη δουλειά σου, αγαπητή Δάφνη, κυριαρχούν σε όλες τις ευαισθησίες σου. Με έχουν κάνει να αισθανθώ τη μεγαλύτερη ασφάλεια και μια απέραντη εμπιστοσύνη για να μπορέσω να εκφράσω κι εγώ τον αληθινό μου εαυτό, τις ευαισθησίες μου και τις αλήθειες τις οποίες έχω για κάθε στόχο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη σεμνότητά σου και τη γενναιοδορία σου. Σε αγαπώ πολύ και ελπίζω ότι σύντομα θα ξανασυνεργαστούμε. Η κρατική τηλεόραση είναι ο χώρος μου. Μπορώ να κάνω δημιουργική δουλειά. Δημιουργική δουλειά εννοώ δημιουργικά ντοκιμαντέρ, μουσικά, πράγματα τα οποία με ενδιαφέρουν πολύ. Υπάρχει κάτι που νιώσατε να σας φρενάρει στην κρατική τηλεόραση? Χιλιάδες πράγματα. Είναι το μεροκάματο του τρόμου. Κάθε μέρα, κάθε στιγμή, κάθε λεπτό. Είναι ανυπέρβλητα τα εμπόδια τα οποία ο θεατής δεν μπορεί να ξέρει. Βλέπει ένα αποτέλεσμα στην οθόνη. Δεν μπορεί να καταλάβει ότι για το τόσο δα τι έχει καταβληθεί πριν. Κάνατε πάντα τηλεόραση, ας πούμε, επιτραπεί η έκφραση, ποιοτική. Γιατί δεν στραφήκατε να κάνετε ένα άλλο είδος τηλεόρασης? Δεν με ενδιαφέρει. Και μετά από τόσα χρόνια έχω την πολυτέλεια να διαλέγω αυτό που μου αρέσει να κάνω πιο πολύ. Μ' αρέσει να κάνω ποιοτική τηλεόραση. Η σκηνοθεσία είναι εύκολη δουλειά? Είναι μία δυστυχία. Δεν σταματάς να δουλεύεις ποτέ. Δεν πας σε ένα χώρο για ένα γύρισμα απροετοίμαστος. Αχ, τι κάνουμε παιδιά. Πρέπει να ξοδέψεις χρόνο, να σκεφτείς τι θα κάνεις, πώς θα το κάνεις, να βρεις χώρους, να βρεις συνεργάτες, να βρεις ανθρώπους, να στήσεις μια δουλειά, να φτιάξεις ένα σενάριο και μετά να πας στο γύρισμα και να σου βγει το λάδι γιατί τίποτα δεν θα λειτουργεί. Τίποτα δεν θα είναι στη θέση του. Άρα υπήρχε μεγάλη αγάπη και υπάρχει. Βέβαια, πάθος. Είναι πάθος για εσάς? Ναι, είναι πάθος, είναι πάθος. Δηλαδή είναι η ζωή μου όλη, δηλαδή δεν κάνω τίποτε άλλο σωστά στη ζωή. Ποτέ δεν θα αφήσω ετούτη τη θλίψη. Οι τρεις επικρατέστερες υποψηφιότητες για το βραβείο καλύτερης μουσικής εκπομπής κατά αλφαβητική σειρά είναι Μουσικό Συμπόσιο, ΕΡΤ 3, Οι φίλοι μου, ΕΤ 1, Τα άτακτα χρόνια, ΝΕΤ. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, η απονομή των μουσικών βραβείων. Αυτό το αγαλματάκι επιβραβεύει την προσφορά, το ταλέντο, την προσήλωση στην ποιότητα της Δάφνης Τζαφέρη, που σκηνοθέτησε όλες αυτές τις εκπομπές.
και που νομίζω ότι δίκαια έχει κερδίσει τη θέση που έχει κερδίσει σε αυτό το χώρο. Η Δάφνη που θα έπρεπε να είναι και αυτή απόψε εδώ, δυστυχώς είναι πολύ μακριά, είναι στη Βοστόνη. Και έτσι, παραλαμβάνοντας εγώ το βραβείο, θέλω να ευχαριστήσω και τον κόσμο που όλα αυτά τα χρόνια μας στήριξε, όχι με νούμερα τηλεθέασης, αλλά με πολλά έβγε. Και βέβαια τη Δάφνη που έχουμε δουλέψει τόσο πολύ όλα αυτά τα 26 συναπτά χρόνια. Είναι πολλά τα χρόνια, είναι πολλές οι προσπάθειες, είναι πολλά τα μωρά. Αυτή την κάθε εκπομπή τη θεωρώ σαν μια καινούργια γέννα, σαν ένα καινούριο μωρό που θα με προχωρήσει παρακάτω. Και ελπίζω πραγματικά να έχω κάνει μαζί με τις εκπομπές πολλά βήματα μπροστά.